Σπύρος Κόγκρεφ εδώ, επανέρχομαι από το μαύρο κενό, περίπου 8 μήνες μετά, γιατί επιτέλους υπάρχουν αξιόλογα νέα στην τεχνητή νοημοσύνη. Και αυτά είναι για μένα δύο. Δεν είναι το Sora και όλα αυτά τα βίντεο που βγήκανε έτσι τελευταία, τα text του βίντεο, τα οποία μεταξύ μας είναι ψιλοάθλια και θα αργήσει πάρα πολύ να χάσει κάποιος τη δουλειά του από αυτά, όσο και αν προσπαθεί Coca-Cola. Αλλά τα δύο μεγάλα νέα είναι ένα, η διαμάχη Κίνας και Αμερικής, που έχει ανάψει πολύ και φαίνεται ότι οι Κινέζοι φθάνουν τους Αμερικάνους και τους ξεπερνάνε, το οποίο δεν είναι και μη αναμενόμενο, να λέμε τα πράγματα όπως είναι. Προφανώς όταν έχεις 1,5 δισεκατομμύριο κόσμο θα έχεις υπεραρκετές ιδιοφυΐες ανάμεσα στο λαό σου. Και το άλλο μεγάλο έτσι, στην τεχνητή νοημοσύνη νέο που ξεχώρισα εγώ είναι η επένδυση που θα γίνει στην Αμερική από την Oracle και το OpenAI, μαζί το OpenAI είναι και η Microsoft, και το πώς έμειναν στην απέξω κάποιοι. Λοιπόν, να τα πάρουμε την ανάποδη σειρά. Πριν από λίγες μέρες που βγήκε ο Τραμπ, ανακοινώθηκε από την Oracle, τον πρόεδρο της Oracle, ότι η Oracle με την OpenAI και άλλη μια εταιρεία, η οποία δεν την αναφέρω γιατί είναι σε πολύ μικρότερο βαθμό η συνεισφορά της και οικονομικά και τεχνολογικά, θα κάνουν μια τεράστια επένδυση στην Αμερική, $500 δισεκατομμύρια, για να γίνει ένα μεγάλο AI έργο, να έχουν AI server farms κτλ. Αυτά τα 500 δις δεν ξέρω αν ισχύει, κάπου διάβασα ότι τα 200 θα πάνε στην Nvidia για να αγοράσουν τους servers και τις κάρτες, και θεωρητικά αυτό είναι μεγάλα νέα, γιατί λέει η Αμερική θα γίνει ηγέτιδα του AI και μούμπλε, πολιτικές βλακίες, τέλος πάντων φανφάρες, και θα γίνουν και θέσεις εργασίας. Υποτίθεται τώρα τι θέσεις εργασίας θα γίνουν, κάποιος θα φτιάξει τα κτίρια, θα πάρουν μερικούς AI operators, θα πάρουν μερικούς AI engineers, φαντάζομαι, οι εταιρείες, για να κερδίσουν οι εταιρείες. Στο δημόσιο καλό που λέμε δεν θα πάνε και πολλά πράγματα, αλλά τέλος πάντων ανακοινώσαν αυτό το πράγμα. Το εντυπωσιακό σε όλα αυτά δεν ήταν αυτό, ήταν ότι έχει μείνει στην απέξω η εταιρεία του Musk, ο οποίος είναι κολλητάρι με τον Τραμπ, που είναι ο πρόεδρος της Αμερικής αυτή τη στιγμή. Και εμένα αυτό μου φάνηκε πιο περίεργο απ' όλα. Ήμουνα 100% σίγουρος, όπως και πολλοί άλλοι φίλοι μου που ασχολούνται με AI, ότι όταν ανακοινωθεί αυτό, το XAI που είναι η εταιρεία του Musk θα είναι φάτσα κάρτα. Θα κάνει drive που λέμε αυτό το εγχείρημα. Τελικά δεν είναι μέσα. Είναι η Oracle που βγήκε από το πουθενά για μένα. Δεν είχα υπόψη μου ότι ο πρόεδρος της ήταν τόσο τάτσι μίτσι με τον Τράμπιο. Οκ, τώρα ακούγεται ότι τον προωθεί να αγοράσει και το TikTok ο Τραμπ. Εντάξει, συμβαίνουν αυτά. Υπόγειες φιλίες και τα λοιπά. Στην πολιτική είναι το ψωμοτήρι τους. Και τώρα στο μεγάλο νέο είναι ότι η Κίνα έβγαλε, για όποιον δεν το ξέρει, το DeepSeek, όχι τον άρρωστο, το βαθύ ψάξιμο, που είναι ένα AI copy-paste του ChatGPT, το interface τέλος πάντων. Το έχουν κάνει ακριβώς ίδιο για να μην υπάρχει απορία ότι κάνει τα ίδια πράγματα, το οποίο είναι δωρεάν, και στα περισσότερα τεστ τα πήγε καλύτερα από το καλύτερο μοντέλο του OpenAI αυτή τη στιγμή. Τώρα αυτό δεν είναι από μόνο το σημαντικό, γιατί το OpenAI δουλεύει στο O3, αυτή τη στιγμή έχει το O1, δεν ξέρω γιατί κάνει skip τα δύο, μπορεί να είναι στον πυρήνα του Linux, να κάνει skip τα ζυγά και να βγάζει μόνο μονά, ξέρω εγώ, τα ζυγά να είναι για internal. Το θέμα είναι ότι το O3 προφανώς είναι καλύτερο. Το θέμα όμως είναι ότι οι Κινέζοι κάνουν το DeepSeek χωρίς μέσα, με πολύ λιγότερα λεφτά, και το κάνουν καλύτερο. Και αυτό που στην ουσία συγκλώνησε τους Αμερικάνους είναι γιατί εμείς δώσαμε τόσα δις δολάρια. Για όποιον δεν τον άκουσε, το OpenAI πρόσφατα ολοκλήρωσε ακόμα ένα funding round γύρω χρηματοδότησης και πήρε 6,5 δις. Και οι Κινέζοι με το, δεν θυμάμαι και εγώ, νομίζω ούτε ένα
Αν άκουσα καλά ήταν το πολύ 5 δις, το πολύ, ενώ το Open μέχρι τώρα έχει κάψει πάνω από 50 και χωρίς να έχει πρόσβαση σε τεχνολογία, γιατί οι Αμερικάνοι έχουν βάλει εδώ και μερικά χρόνια, νομίζω 2 χρόνια πριν, έχουν απαγορεύσει να πουλάνε οι Nvidia στους Κινέζους τα τσιπάκια ακριβώς για να μην μπορούν να κάνουν έρευνα εύκολα. Παρ' όλα αυτά, με τις παλιές κάρτες που έχουν, τα παλιά τσιπάκια, καταφέραν να κάνουν ένα μοντέλο το οποίο το βγάλαν και open source. Όποιος θέλει μπορεί να το κατεβάσει. Θεωρητικά να το τρέξει στο PC του, στην πραγματικότητα ναι, δεν θα πολύ τρέξει, αλλά θεωρητικά μπορείς να το τρέξεις ένα PC σου αν έχεις ένα υπερπανίσχυρο PC και βγάζει καλύτερα αποτελέσματα. Και εγώ λίγο που το δοκίμασα, όντως στα περισσότερα queries, ό,τι το ρωτάς τέλος πάντων, βγάζει καλύτερες απαντήσεις. Και η δομή της απάντησης είναι καλύτερη και τα δεδομένα είναι καλύτερα. Φυσικά δεν κάνει άλλα πράγματα που κάνει το ChatGPT, είναι μόνο για ομιλία, για συνομιλία. Δεν κάνει, ας πούμε, δημιουργία εικόνας, δεν κάνει αυτή τη στιγμή δημιουργία εγγράφων. Είναι το πολύ βασικό, αλλά σημασία έχει ότι συγκλώνησε τον κόσμο της Αμερικής. Αν θα αποδομήσει τώρα τους επενδυτές, δεν ξέρω. Το μεγαλύτερο επιχείρημα που έχω δει μέσα από την Αμερική είναι οι Κινέζοι μας κλέβουν τα δεδομένα και με αυτό το κλένο του ChatGPT θα κλέψουν πιο πολλά δεδομένα. Απ' την άλλη, εμείς τώρα που είμαστε στην Ευρώπη, το αν θα μας κλέψουν τα δεδομένα οι Κινέζοι ή οι Αμερικάνοι, δεν νομίζω ότι μας καίει ιδιαίτερα. Τόσα χρόνια μας τα κλέβουν οι Αμερικάνοι με το Facebook και το Instagram, οι οποίοι τώρα και με τον Trump δεν φαίνεται να είναι και πολύ φιλικοί με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ας τα πάρουν και οι Κινέζοι. Από μένα δηλαδή μεγάλη διαφορά. Δεν είναι ότι έχουμε ανοιχτή διαμάχη με κάποια από τις δύο χώρες ακόμα. Αυτά ήθελα να πω. Έχω βάλει κάτω στο description για όποιον ξέρει αγγλικά τέλος πάντων, αν και πρέπει να έχει και ελληνικούς υπότιτλους αυτόματο στο YouTube, μια εκπομπή του CNBC που είναι αυτή που βρήκα να έχει την καλύτερη σύνοψη των θεμάτων. Για όποιους παρακολουθούν την ερευνητική σκηνή θα έχουν δει κιόλας ότι ακόμα και στο text του βίντεο, ενώ στην αρχή βγήκαν οι Αμερικάνοι με το Sora και αυτά, έχει βγει το Kling, το Hailuo, κυρίως το Hailuo, που εγώ το έχω χρησιμοποιήσει πάρα πολύ και είναι απίστευτα καλό για το πόσο φθηνό είναι. Και εκεί τους έχουν χτυπήσει. Βέβαια, όποιος κάνει χρήση των κινέζικων AI θα προσέξει για εικόνα βίντεο, θα έχει προσέξει ότι έχουν μία έμφαση τις εικόνες να τις κάνουν πιο κινέζικες, γιατί έχουν εκπαιδευτεί σε κινέζικες σειρές, κινέζικα animation, κινέζικα βίντεο κτλ. Έχουν αυτή τη χρωματική παλέτα που προτιμούν οι Κινέζοι, το σωματότυπο των Κινέζων περισσότερο βγάζουν, αλλά αυτό δεν νομίζω ότι είναι κατά ανάγκη πρόβλημα. Και είναι πολύ ενδιαφέρον να δούμε πώς θα εξελιχθεί όλη αυτή η πατέντα και πού θα πάμε. Προς το παρόν η Αμερική δεν έχει αντιδράσει στο καινούριο, πέρα από το να πούνε τι κάνουμε, που είμαστε, γιατί εμείς δίνουμε τόσα λεφτά. Προσπαθούν κάποιοι επιχειρηματίες να το χρησιμοποιήσουν σαν επιχείρημα, να κάνουμε ό,τι έκανε και ο Μάσκ, να πωλήσουμε τους περισσότερους και να μάθουν να δουλεύουν όπως οι Κινέζοι, ώστε να δίνουμε λιγότερα λεφτά. Φυσικά τι άλλο θα κάνανε, πώς θα πωλήσουμε κόσμο. Από εκεί και πέρα θα δούμε. Φαίνεται να το 2025 θα είναι πολύ ενδιαφέρον. Ξεκίνησε πολύ ενδιαφέρον. Αυτό το DeepSeek βγήκε νομίζω τώρα τα Χριστούγεννα. Εγώ το πήρα χαμπάρι τις πρώτες μέρες του 25. Και βλέπουμε. Γεια σας.